Και να περάσουμε στην τοπική επικαιρότητα. Την ερχόμενη Πέμπτη αναμένεται να κατατεθεί στη Βουλή η τροπολογία για τη σύσταση του νέου Οργανισμού Ανάπτυξης Κρήτης. Το πρωί, σε σύσκεψη που πραγματοποιήθηκε στον ΟΑΔΙΚ υπό την παρουσία του Υφυπουργού Διοικητικής Μεταρρύθμισης και Ηλεκτρονικής Διακυβέρνησης Μανούσου Βολουδάκη, ξεκαθαρίστηκε ότι ο νέος αυτός φορέας θα διαχειρίζεται τους υδάτινους πόρους του νησιού, αναπτυξιακά έργα καθώς και την αναβάθμιση τόσο του βόρειου όσο και του νότιου οδικού άξονα Κρήτης. Στην τελική ευθεία εισέρχονται οι διαδικασίες για τη σύσταση του νέου Οργανισμού Ανάπτυξης Κρήτης που θα προκύψει από τη συγχώνευση του ΟΑΔΙΚ, του ΑΝΑΚ, των υποδομών Κρήτης ΑΕ, της ΕΙΔΕΒΟΑΚ και της Υπηρεσίας Διαχείρισης του Φράγματος από Σελέμη. Το πρωί ο Υφυπουργός Διοικητικής Μεταρρύθμισης Μανούσος Βολουδάκης προείδρευσε σύσκεψη στα γραφεία του Οργανισμού Ανάπτυξης Δυτικής Κρήτης, στη διάρκεια της οποίας ξεκαθάρισε ότι δεν τίθεται θέμα ιδιωτικοποίησης των υδάτινων πόρων του νησιού, δεδομένου ότι το κράτος θα συμμετέχει με το 51% και η αυτοδιοίκηση με 49%, καθώς επίσης ότι τίθενται για πρώτη φορά οι βάσεις για τη δημιουργία ενός ισχυρού ενιαίου φορέα ανάπτυξης. Βρισκόμαστε στις τελευταίες φάσεις μιας πολύ σημαντικής διαδικασίας για την αναδιοργάνωση των δομών του κράτους στην Κρήτη, στο πλαίσιο της γενικότερης προσπάθειας αναδιοργάνωσης και εξορθολογισμού του δημόσιου τομέα, στην οποία προχωρά το Υπουργείο Διοικητικής Μεταρρύθμισης. Στη διάρκεια της σύσκεψης, ο πρόεδρος του ΤΕΕ Δυτικής Κρήτης, Γιάννης Στρογγυλός, ανέφερε ότι οι ενστάσεις που αφορούν στη σύνθεση του Διοικητικού Συμβουλίου είναι εκτός τόπου και χρόνου, ενώ υπογράμμισε ότι το ζήτημα είναι τεχνικό. Έθεσε θέμα κρατικής χρηματοδότησης του νέου φορέα, καθώς και ενίσχυσης του σε προσωπικό. Η στελέχωση μπορεί να είναι από το κομμάτι που ήδη υπηρετεί στις υπηρεσίες αυτές που συγχωνεύονται, από μετακινήσεις από άλλους φορείς του δημοσίου και αν απαιτηθεί εξειδικευμένο προσωπικό να έχει τη δυνατότητα να κάνει μερικές μεμονωμένες προσλήψεις. Το δεύτερο είναι η χρηματοδότηση που θα πρέπει να υπάρχει τόσο σε επίπεδο μελετών όσο και σε επίπεδο κατασκευής έργων, και το τρίτο είναι το ξεμπλοκάρισμα διαδικασιών εγκρίσεων μελετών και έργων. Ο Υφυπουργός Διοικητικής Μεταρρύθμισης διευκρίνησε ότι ο Οργανισμός Ανάπτυξης Κρήτης δύναται να αναλάβει ακόμη και την υλοποίηση έργων που αφορούν στα λιμάνια ή τα αεροδρόμια του νησιού, αν του ανατεθούν από δημόσιο φορέα. Ανακοίνωσε δε ότι εκτός από την τακτική επιχορήγηση που θα λαμβάνει, θα παίρνει και έκτακτη χρηματοδότηση για την κάλυψη τοκοχρεωλησίων. Ανοιχτό άφησε το θέμα του ανθρώπινου δυναμικού που θα στελεχώσει το νέο φορέα. Γνωρίζετε τους περιορισμούς γύρω από τις προσλήψεις. Βεβαίως πιστεύω ότι μέσα στο πλαίσιο της κινητικότητας, και αυτό αναφέρθηκε και στην σύσκεψη, είναι δυνατό να προκύψουν από άλλες υπηρεσίες, ενδεχομένως και από άλλες περιοχές της χώρας, στελέχη που υπηρετούν ήδη στο δημόσιο και θα μπορούσαν να μεταταγούν στον νέο οργανισμό. Αυτό που έχει σημασία όμως είναι ότι σήμερα από τη συζήτηση πιστεύω ότι προέκυψε ότι το πνεύμα της συγχώνευσης από τους περισσότερους τουλάχιστον όσους συμμετείχαν στην συζήτηση αυτή, το πνεύμα της συγχώνευσης θεωρείται ότι θα οδηγήσει σε θετικά αποτελέσματα, γιατί τα έργα τόσο του ΑΔΙΚ όσο και του ΑΝΑΚ όσο και της ΕΙΔΕΒΟΑΚ, της υπηρεσίας που είναι αρμόδια για το ΒΟΑΚ, θα μπορούν να γίνουν με αποτελεσματικότερο τρόπο. Στη διάρκεια της σύσκεψης τέθηκε για μια ακόμη φορά το θέμα της συμμετοχής των αυτοδιοικητικών στο Διοικητικό Συμβούλιο του Οργανισμού Ανάπτυξης Κρήτης. Αυτή τη στιγμή έχουμε ένα Διοικητικό Συμβούλιο, όπως προκύπτει από το σχέδιο νόμου, στο οποίο συμμετέχει και η Περιφέρεια και η Περιφέρεια Κρήτης και εκπρόσωπος της Περιφερειακής Ένωσης των Δήμων. Πρέπει να γίνει ξεκάθαρο ότι αυτό είναι λόγος που παίρνουν οι φορείς της τοπικής αυτοδιοίκησης σε ζητήματα στα οποία ως τώρα δεν είχαν κανένα λόγο. Γιατί τα πιο μεγάλα από τα ζητήματα τα οποία θα χειρίζεται ο νέος οργανισμός, και ξαναλέω είναι ο ΒΟΑΚ, ο ΝΟΑΚ και το φράγμα όπως λέμε, είναι έργα στα οποία δεν υπήρχε κανείς λόγος ως τώρα. Ενστάσεις διατυπώθηκαν από την πλευρά των δημάρχων όσον αφορά στη διασφάλιση των περιουσιακών στοιχείων των υποσυγχώνευση φορέων. Το κλίμα ωστόσο ήταν θετικό, με τις περισσότερες αντιρρήσεις να κάμπτονται και την πλειοψηφία να συμφωνεί στην ανάγκη δημιουργίας του νέου φορέα. Είμαστε θετικοί στη συγχώνευση μεταξύ των φορέων. Δεν μπαίνει κανένα θέμα γι' αυτό. Κανένα. Αλλά ειδικότερα για τον ΟΑΔΙΚ. Ξέρουμε πολύ καλά ότι είναι ένας οργανισμός ο οποίος παρήχει έργο συγκεκριμένο μέσα από δομές τις οποίες έχει στήσει. Είναι λοιπόν ένα θέμα το οποίο έχει να κάνει με τη διασφάλιση όσον αφορά τη διαχείριση των υδάτινων πόρων. Νομίζω ότι πρέπει να είναι ένα εργαλείο ανάπτυξης ολόκληρης της Κρήτης. Εγώ σαν Δήμος από Κόλωνα κατέγραψα τις ιδιαιτερότητες της περιοχής, οι οποίες ελπίζω να αποτυπωθούν και στο μέλλον σε
σε ό,τι έχει να κάνει με τον οργανισμό. Η πρώτη συζήτηση για τη σύσταση του Οργανισμού Ανάπτυξης Κρήτης έγινε χθες στην αρμόδια Επιτροπή της Βουλής. Τη Δευτέρα η διαδικασία προβλέπει ακρόαση των φορέων, την Τετάρτη έχει προγραμματιστεί η δεύτερη ανάγνωση του νομοσχεδίου, ενώ την Πέμπτη αναμένεται να συζητηθεί και να τεθεί προς ψήφιση από την Ολομέλεια.